Δευτέρα 23 Μαΐου 2011 και έχουμε το καινούριο iMac μαζί μας. Ας πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά του. Βλέπουμε είναι στη version 16.6, είναι 27 στα 3,1 GHz με τον i5 εδώ τετραπύριον επεξεργαστή, 4 GB μνήμης, έχουμε λίγα περισσότερα πράγματα. Κάρτα γραφικών ATI Radeon 6970, FaceTime HD κάμερα, εδώ βλέπουμε τις δύο θύρες Thunderbolt, ανεξάρτητα sockets, τα 10 GB, μέγιστο 7 συσκευές. Θα τρέξουμε ένα Cinebench για τον επεξεργαστή, να δούμε πώς θα πάει στο rendering. Οι μόνες διαφορές με το προηγούμενο μοντέλο είναι ο επεξεργαστής του, η κάρτα γραφικών φυσικά που είναι η ATI Radeon 6970, περίπου 3 φορές ταχύτερη από την προηγούμενη κάρτα, και ο επεξεργαστής είναι περίπου 1,7 φορές γρηγορότερος. Στις δύο θύρες Thunderbolt μπορούμε να συνδέσουμε μέχρι 7 περιφερειακές συσκευές. Μπορούμε να έχουμε ταυτόχρονα δύο οθόνες χωρίς switch ή να βάλουμε κάποιο switch και να τις επεκτείνουμε μέχρι 7 τις συσκευές μας. Το video input πλέον υποστηρίζεται μόνο με Thunderbolt καλώδιο και όχι με mini DisplayPort όπως υποστηριζόταν στο προηγούμενο μοντέλο.